Χρόνια! Βρέθηκε η γυναίκα που έσπασε την άμυνα του Γιάννη Μανιάτη, πέρασε στη μικρή περιοχή και έβαλε γκολ στην καρδιά του. Ο διεθνής ποδοσφαιριστής και η αγαπημένη του Ιωάννα Γαλή παντρεύτηκαν χθες το απόγευμα στη Βουλιαγμένη. Μα ο τελικός τώρα τελείωσε. Αυτό ήταν ο τελικός. Αυτό ήταν ο τελικός. Ο σημερινός ήταν ο τελικός, ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Είναι η μεγαλύτερη στιγμή της ζωής μας. Σας ευχαριστούμε που είστε δίπλα μας. Το ραντεβού είχε δοθεί για τις 7. Ο Γιάννης Μανιάτης έφτασε 10 λεπτά νωρίτερα με τους κουμπάρους του. Ο Χρήστος Χολίδης, καλός φίλος και κουμπάρος, είχε αναλάβει να του διώξει το άγχος. Είμαι λίγο αγχωμένος, αλλά πιστεύω θα περάσουμε καλά. Όπως έχουμε πει γενικά σε όλους ότι θέλουμε να κάνουμε ένα πάρτι σήμερα, να το ευχαριστηθεί ο κόσμος. Να πω και στα δικά σου. Ναι, του χρόνου εγώ. Ο Γιάννης είναι για μένα, τον αγαπώ πάρα πολύ, από πολύ παλιά. Είμαι μεγάλη μου τιμή που είμαι κουμπάρος του. Αυτή τη φορά στο γήπεδο πρωταγωνιστικό ρόλο έπαιζε η αγάπη και τα πειράγματα λίγο πριν φτάσει η Ιωάννα δεν έλειψαν. Η σύντροφος του Χρήστου Χολίδη, δούκισσα νομικού, έφτασε λίγα λεπτά μετά από εκείνο, φορώντας ένα εντυπωσιακό φόραμα μέχρι το γόνατο. Να πω και στα δικά σας σύντομα. Όχι. Να πούμε γενικά στα δικά μας οι ελεύθεροι, οι ελεύθερες και να ζήσει το ζευγάρι. Δούκισσα! Στα δικά σας. 20 λεπτά ήταν οι καθυστερήσεις. Η Ιωάννα έφτασε στην εκκλησία όμορφη και ευτυχισμένη μέσα στο λευκό νηφικό του Βλάση Χολέβα με εντυπωσιακή πλάτη. Ένα φιλί και λίγα τρυφερά λόγια πριν ενώσουν τις ζωές τους. Να ζήσουν να είναι ευτυχισμένοι και να είναι η ζωή τους γεμάτη χαρές μόνο. Όταν τελείωσε το μυστήριο, το ρύζι έπεφτε βροχή. Είχαν φροντίσει γι' αυτό οι συμπαίκτες του στην Εθνική. Και στα δικά σου. Δεν παντρεύομαι εδώ. Πέφτει η ρύζι πριν παντρευτεί. Εγώ είμαι ο κουμπάρος. Ταξίδι θα πάτε. Σε κάποιο ελληνικό νησί, γιατί προλαβαίνουμε λόγω υποχρεώσεων, να ξεκουραστούμε λίγο και θα πάμε μάλλον τα Χριστούγεννα. Γαμήλιο ταξίδι. Τα έσκησε τα δίχτυα της καρδιάς του Γιάννη Ιωάννα. Ο Μύρος Ναστρατής και η Μέρση Νατσάκη.